στήριζε και στηρίζει τη δημιουργία Ευρωπαϊκού στρατού. Τον Ευρωπαϊκό στρατό δεν τον θέλουν μια σειρά χωρών. Το Πασόκ θέλει και η Ελλάδα, για να είναι δίκαιος συνολικότερα. Θέλει στρατό για έναν πολύ απλό λόγο. Εγώ έχω εχθρό απέναντί μου και κίνδυνο εδώ και 40-50 χρόνια. Θέλω λοιπόν να υπάρχει, αν κάτι μου συμβεί, μία αντίστοιχη αλληλεγγύη με αυτή που υπάρχει στο άρθρο 5 του ΝΑΤΟ, που αν φύγουν οι ΗΠΑ δεν ξέρω καθόλου αν θα υπάρχει. Άρα θέλω μία αντίστοιχη αλληλεγγύη, το άρθρο 42 παράγραφος 7 της συνθήκης. Αλλά αυτό για να το κάνεις πρέπει να πιστούν όλα τα κράτη και πρέπει να συνεργαστούμε μεταξύ μας. Άρα οι Έλληνες πρέπει να στηρίζουμε τέτοιες πρωτοβουλίες. Ούτε Λουξεμβούργο είμαστε, ούτε Βέλγιο, ούτε Πορτογαλία, που όλοι να φαίνεται. Εγώ τον αναθεωρητή τον έχω δίπλα μου και τον έχω για 40 χρόνια και τον αντιπαλεύω μόνος μου. Θέλω λοιπόν και οι άλλοι να με βοηθήσουν για να συνεννοούμαστε τι κάνουμε ως Ελλάδα. 2. Θα βάλουμε καμιά βίδα εμείς. Εξαρτάται από την κυβέρνηση. Πάντως μπορώ να σας πω τι κάνει το Πασόκ. Γιατί εγώ μπορώ να λογοδοτήσω για το Πασόκ, όχι γενικά για την Ελλάδα. Το Πασόκ λοιπόν την Πέμπτη που μας πέρασε, με πρωτοβουλίες Πασόκ, πέρασε μέσα στην καινούργια νομοθεσία για την άμυνα συγκεκριμένες διατάξεις που προβλέπουν. Παράδειγμα, να συμμετέχουν όλα τα κράτη-μέλη σε αυτό που είναι να γίνει. 2. Να συμμετέχουν όχι μόνο οι μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες Γαλλίας, Ιταλίας, Ισπανίας κλπ, αλλά και μικρομεσαίες επιχειρήσεις. 3. Όποια πρόνοια πάρθει για τα βόρεια κράτη, Φιλανδία, Δανία, Πολωνία κλπ, την ίδια πρόνοια απαιτώ και εγώ για την Κύπρο και την Ελλάδα, για να είμαστε στα ίσια μας. 4. Εταιρείες που θα παίξουν τα κονδύλια ευρωπαϊκά θα είναι μόνο ευρωπαϊκές. Όχι Τουρκία και τρίτες χώρες. Σας λέω τι καταφέραμε εμείς. Πέρασε. Θα σας πω όμως τι δεν πέρασε. Γιατί αρνήθηκε να το υπογράψει το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, δηλαδή το κόμμα στο οποίο ανήκει η Νέα Δημοκρατία. Άλλο που περάσαμε. Να μην ακουμπήσουν τα κονδύλια του Ταμείου Συνοχής. Γιατί η κυρία Φόντερ Λάιεν και οι δεξιές και ακροδεξιές δυνάμεις της Ευρώπης, εννοείται και η ΚΑΠ μαζί, με τον όρο συνοχή εννοούμε όλα. Από παιδεία, υγεία, ΚΑΠ και περιφερειακή συνοχή. Απαιτήσαμε και το περάσαμε τα κονδύλια της συνοχής να μην τα ακουμπήσει τα κονδύλια της άμυνας. Μια χαρά το πέρασε από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο η κυρία Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν με τη σύμφωνη γνώμη και της ελληνικής κυβέρνησης. Εμείς το μπλοκάραμε στο Ευρωκοινοβούλιο. Τι δεν καταφέραμε να περάσουμε, παρότι το παλέψαμε μέχρι τέλους, αλλά δεν είχαμε πλειοψηφία, όταν γίνονται εξαγωγές ευρωπαϊκών όπλων σε τρίτες χώρες, αυτές οι εξαγωγές να γίνονται με συγκεκριμένους όρους πολύ αυστηρούς. Ήταν απέναντι το Λαϊκό Κόμμα. Θέλουν να έχουν τη δική τους ελευθερία για άλλους λόγους. Άρα, οι αγώνες δίνονται παντού. Και το Πασόκ όταν τεκμηριωμένα παλεύει, κερδίζει. Όχι όλα, αλλά κερδίζει ένα μεγάλο μέρος από αυτά που διεκδικεί για την πατρίδα. Επόμενη παρατήρηση. Για να συνεννοούμαστε και πασοκικά. Το Πασόκ υπήρξε αυτό που υπήρξε γιατί είχε δύο βασικά χαρακτηριστικά. Πρώτον, ήταν πατριωτικό και δεύτερο, ήταν κοινωνικό. Αυτές τις δύο ψυχές μας δεν πρέπει με κανέναν τρόπο να τις χάσουμε. Και το παλεύουμε με τα λάθη μας, τις ολιγορίες μας, τα καλά μας, τα κακά μας. Αλλά αυτές είναι οι δύο ψυχές μας. Το πατριωτικό Πασόκ και το κοινωνικό Πασόκ. Μέσα ενημέρωσης. Ναι, παιδιά. Έχει πρόβλημα. Έχει πρόβλημα όλη η κοινωνία, όλες οι κοινωνίες. Δεν μετρούν πια οι εφημερίδες, δεν μετρούν τηλεοράσεις, δεν μετρούν οι πρωθυπουργοί και τα κόμματα, δεν μετράει τίποτα. Μετρά το TikTok. Στην Ρουμανία, το
το Συνταγματικό Δικαστήριο ακύρωσε το πρώτο γύρο των προεδρικών εκλογών γιατί ένας τύπος του TikTok με χρηματοδοτήσεις περίεργες από τρίτες χώρες εμφανίστηκε σε 15 μέρες και ήρθε πρώτος υποψήφιος. Άρα θέλει πολύ προσοχή από όλους μας. Γιατί η δημοκρατία πια δεν κινδυνεύει απ' έξω, κινδυνεύει και από μέσα, εάν οι πολίτες δεν είναι καλά ενημερωμένοι και πληροφορημένοι. Θέλω επίσης να σας πω το εξής. Έχουμε συνεννοηθεί με τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ και με την κοινοβουλευτική ομάδα. Θα προσπαθούμε ως κοινοβουλευτική ομάδα του Ευρωκοινοβουλίου να ενημερώνουμε, να προενημερώνουμε, να σας προενημερώνουμε για αυτά τα οποία συζητούνται στο Κοινοβούλιο. Γιατί οι κανονισμοί και οι οδηγίες που ψηφίζουμε εμείς στις Βρυξέλλες έρχονται για εφαρμογή στην Ελληνική Βουλή μετά από 2 ή 3 χρόνια. Αλλά εκεί το πουλάκι έχει πετάξει. Γιατί ουσιαστικά το κράτος είναι υποχρεωμένο στο 95% να ενσωματώσει την οδηγία που έχει ήδη ψηφιστεί στις Βρυξέλλες. Άρα χρειαζόμαστε πιο καλή συνεργασία μεταξύ μας. Και εγώ έχω ήδη αρχίσει να το κάνω στα θέματα αυτά. Ελπίζω ότι θα δουλέψει πολύ καλά. Γεωργία, ναι. Εγώ προσπάθησα στην πρώτη διαφάνεια που έδειξα να κάνω μια πρώτη πρόταση. Δεν είναι πρόγραμμα κυβερνητικό του ΠΑΣΟΚ. Αλλά είναι κάποιοι πυλώνες πάνω στους οποίους έχουμε συγκριτικά πλεονεκτήματα. Έχω συγκριτικό πλεονέκτημα στον τουρισμό. Ευχαριστώ. Ο Θεός μου το έδωσε. Δεν έκανα και καμιά προσπάθεια ως κοινωνία. Ο καλός Θεός μου έδωσε καλές θάλασσες, καλό ήλιο, καλό φυσικό τοπίο και το εκμεταλλεύτηκα. Ποια είναι τα δικά μου που μπορώ να αξιοποιήσω? Είναι η γεωργία μου. Είναι, απαντώ και στο ερώτημα, έχουμε μερικές βιομηχανίες να μπορούν να το παίξουν. Ακούστε, δεν ξέρω πώς το ξέρετε. Έχουμε περίπου 8 με 10 μεγάλες βιομηχανίες στην Ελλάδα που παράγουν αμυντικό εξοπλισμό και έχουμε γύρω στις 300 μικρομεσαίες επιχειρήσεις που τώρα που μιλάμε, όχι με κονδύλια που θα έρθουν, αυτά που συζητάμε τα 800, τώρα, επειδή ακριβώς η ελληνική κυβέρνηση δεν ενδιαφέρεται καθόλου να στηρίξει την εθνική παραγωγή, αυτές οι 250 με 300 μικρομεσαίες κάνουν δουλειές με εταίρους της Ευρώπης. Άρα, αν λίγο η εθνική κυβέρνηση τους συντονίσει και τους δώσει και μια προοπτική χρονοπρογραμματισμού. Δεν μπορεί άλλος να κάνει μια επένδυση 10 εκατομμύρια, αν δεν ξέρει τα επόμενα 10-15 χρόνια ποια θα είναι η μοίρα του, θέλει έναν χρονοπρογραμματισμό. Και αυτό το παλεύουμε και εμείς να το κάνει η ελληνική κυβέρνηση, γιατί αυτή τώρα σχεδιάζει. Και είδατε βέβαια πόσο δεν σέβονται η Βουλή των Ελλήνων όταν πάει ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας και ενημερώνει την Επιτροπή Άμυνας και Εξωτερικών και δεν τους ενημερώνει για την 4η Μπελαρά και το ανακοινώνει σε τηλεοράσεις. Ποιος είναι ο σεβασμός στη δημοκρατία και στο Εθνικό Κοινοβούλιο? Δεν μπορώ να κατηγορήσω το ΠΑΣΟΚ και γι' αυτό. Τελειώνω με τον ορυκτό πλούτο. Ακούστε. Το ΠΑΣΟΚ και εδώ έχει αφήσει σφραγίδα. Από τους ελληνικούς υδρογονάνθρακες εκτιμούν ότι θα εισπράξει το ελληνικό δημόσιο τα επόμενα 25 με 30 χρόνια γύρω στα 60 με 70 δις ευρώ. 60 με 70 δις ευρώ που νομοθετήσαμε να πάνε όλα στο ασφαλιστικό σύστημα της χώρας. Το είπαμε και νωρίτερα. Από αυτά τα 60 με 70 δις, το ΠΑΣΟΚ νομοθέτησε το 2011 και το 2013 το 25% να πηγαίνει στις τοπικές κοινωνίες. Στις τοπικές κοινωνίες. Τα αντισταθμιστικά λοιπόν να είναι 5% από χέρι στην τοπική περιφέρεια και την τοπική κοινωνία και άλλο 20% στο πράσινο ταμείο για έργα ανάπτυξης και περιβάλλοντος στον τόπο από όπου εισπράττονται τα χρήματα αυτά. Εδώ λοιπόν, σύμφωνα με αυτές είναι οι προτάσεις του ΠΑΣΟΚ. Το νομοθετήσαμε για τους υδρογονάνθρακες, εμείς πια
στο κυβερνητικό μας πρόγραμμα αύριο. Έναν έλεγχο πώς διαχειρίζονται το πράσινο ταμείο. Τα επόμενα. Θα βγάλετε πολλά λαμπράκια. Ξέρω πολύ καλά. Αλλά τουλάχιστον λέω σε επίπεδο νομοθετικό η εκφρασμένη πολιτική βούληση της παράταξης έχει κατατεθεί. Και το διεκδικούμε αυτό να εφαρμοστεί και στον υπόλοιπο ελεκτρικό πλήθος της χώρας. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο, να τελειώσω μόνο λέγοντας για το θέμα της παιδείας. Και μιλώ πια ως καθηγητής πανεπιστημίου. Είναι πραγματικά τραγικό αυτό που παραλαμβάνουμε εμείς στο πρώτο έτος και στο δεύτερο έτος. Γιατί στο τρίτο τέταρτο έχει ψιλομαζευτεί. Γιατί τα παιδιά έχοντας την αγωνία της επαγγελματικής αποκατάστασης, κάθονται, δουλεύουν, είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα στα πανεπιστήμια. Υπερβολικά καλύτερα σε σχέση με αυτό που έχετε εσείς στα λύκεια. Στα λύκεια και στα γυμνάσια είναι να κλαις. Συμφωνώ απόλυτα. Όμως, πρέπει να συνοηθούμε ότι δεν γίνεται, παιδιά, ας πούμε, να απορρίπτουμε την αξιολόγηση της PISA, επειδή δεν μας αρέσει. Τι να κάνουμε. Το δέχονται 50 χώρες. Εμείς είμαστε οι πιο ξύπνοι που δεν θέλουμε να... Και δυστυχώς και με κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας είμαστε στις τελευταίες θέσεις. Άρα, ας δεχτούμε την αξιολόγηση, ας δεχτούμε αυτούς που είναι καλύτεροι από το μέσο όρο να τα βοηθήσουν αυτά τα παιδιά και ας δεχτούμε ότι τα παιδιά που έχουν αυτοσιακές δυσκολίες και αυτά θέλουν τη βοήθειά τους. Αυτός ο ισοπεδωτισμός, ο αδιανόητος που υπάρχει στο ελληνικό σύστημα, ο Υπουργός να αποφασίζει ποια θα είναι η ιστορία της 6ης Δημοτικού, είναι αδιανόητος. Τι κάνουν οι στοιχειοδός λειτουργούσας ευρωπαϊκές δημοκρατίες. Εδώ ο αποφασίζει πλέον με το Μαριέτα για την τουαλέτα του νηπιαγωγείου στην Κάρπαθο και στο Δημότιο. Μπράβο, ναι, αυτά. Αυτές είναι οι θλιβερές καταστάσεις. Όμως εμείς θέλουμε να δώσουμε αρμοδιότητα στην αυτοδιοίκηση. Δεν γίνεται να μην έχουν λόγο, παρά μόνο να έχουν λόγο για το πώς θα πληρώσουν το ρεύμα. Άρα είναι μια άλλη μεγάλη κουβέντα. Εγώ θεωρώ ότι σήμερα κάναμε ένα καλό βήμα και για εθνικά θέματα. Ο στρατηγός μας είπε τα ευρύτερα. Στη Χάγη δεν πάμε, όχι επειδή δεν θέλουμε εμείς. Στη Χάγη δεν πάμε γιατί δεν θέλει η Τουρκία. Και η Τουρκία δεν θέλει γιατί ξέρω ότι πηγαίνοντας στη Χάγη θα χάσει το 95% αυτόν που διεκδικεί. Και τι λέει, έλα Ελλάδα να τα βρούμε οι δυο μας. Διμερή συμφωνία. Τι διμερή συμφωνία, σε ποια βάση. Άρα, τη Χάγη τη θέλουμε, πρέπει να τη θέλουμε, τη θέλουν όλα τα κόμματα που λειτουργούν σοβαρά, τη θέλουν όλες οι κυβερνήσεις από τη μεταπολίτευση μέχρι σήμερα. Δεν ξέρουμε το αποτέλεσμα, αλλά δεν γίνεται ένα κράτος που βασίζει όλη την εξωτερική πολιτική στο διεθνές δίκαιο να λέει δεν θέλω το βασικό δικαστήριο που αποφασίζει επί του διεθνούς δικαίου. Θα είναι πολύ επιγραμματικός ο όρος πέρα στα ερωτήματα που θέσατε και με αφορούν. Πρώτο το ερώτημα της Χάγης. Γιατί απλώς να σας ενημερώσω ότι η Τουρκία δεν έχει αναγνωρίσει την υποχρεωτική δικαιοδοσία του Συγκεκριμένου Δικαστηρίου. Η Ελλάδα την έχει αναγνωρίσει, αλλά έχει εξαιρέσει αρχικά τα θέματα της άμυνας λόγω της απέτησης Τουρκίας για την αποστρατικοποίηση των ίσων και το 2015 με το Βενιζέλο εξέρχεται τα θέματα οριοθέτησης θαλασσίων ζωνών. Άρα για να πάνε τα δύο μέρη στη Χάγη θα πρέπει να υπογράψουν μια συμφωνία. Συνυποσχετικό το λέμε. Τι θα περιέχει αυτό το συμφωνητικό, ποια θέματα θα θέσουν στην κρίση των δικαστών. Εκεί υπάρχει ένα ζήτημα. Σύμφωνα με την άποψη της χώρας, το μόνο θέμα που εκκρεμεί είναι η οριοθέτηση αόκεφαλοκρηπίδος. Διότι αυτό λέει η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας. Λέει κατόπιν συμφωνία των δύο μερών στο πλαίσιο επιτήρησης μιας δίκαιης λύσης. Όταν δεν τα βρίσκουν, τότε παραπέμπουν στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης ή στο Δικαστήριο για την Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας του Αμβούργου. Αυτό λέει η Σύμβαση. Θέματα τώρα, προσέξτε να δείτε. Η Τουρκία θέτει αμφισβητεί πολλά στο Αιγαίο. Δηλαδή, οι δικαστές θα πούνε, ωραία, εγώ για να πάω σε μια δίκαιη λύση, πείτε μου ποια είναι η χωρική σας θάλασσα. Διότι άλλη λύση, αν η χωρική θάλασσα είναι 12 ναυτικά μίλια, άλλη αν 6 ναυτικά μίλια. Τι θα πει η Ελλάδα. Εκτός και αν θέσει το ζήτημα, γιατί η χωρική θάλασσα είναι ζήτημα κυριαρχίας. Δεν θέτει ζήτηματα κυριαρχίας στο Παγκόσμιο Διεθνές Δικαστήριο. Και να σου πω και το εξής, μέχρι το 2013 υπήρχε στην κουβέντα μεταξύ διαπραγματεύσεων και τουρκικές συζητήσεις
και η Βορική Θάλασσα. Μπράβο του, το εξέλιξε ο Βενιζέλος. Διότι δεν θέτει ποτέ ζητήματα κυριαρχίας. Να σου πω κάτι άλλο. Αμφισβητεί την ελληνικότητα νησιών που κατοικούνται από Έλληνες. Η Νούση, Φούρνη. Τι θα πεις στους κατοίκους εκεί? Εγώ ξεπάω στο Διεθνές Δικαστήριο και αύριο θα ξέρεις εσύ αν θα είσαι Τούρκος, αν θα είσαι Έλληνας? Τι γίνεται αυτά τα πράγματα? Γι' αυτό λέω ότι είναι η όποια αναφορά στο δικαστήριο της Χάγης είναι μόνο ένας διπλωματικός ελιγμός. Τίποτα. Η Τουρκία δεν το θέλει καθόλου, το είπε ο κ. Μανιάτης, επιδιώκει μια πολιτική λύση, διότι ζητάει αναθεώρηση των συνθηκών. Η αναθεώρηση της συνθήκης του Λοζάνης δεν μπορεί να γίνει από το Διεθνές Δικαστήριο, θα γίνει από αυτό που υπογράψαμε. Γι' αυτό και θέλουν ένα πακέτο, δηλαδή θέλουν πολιτική λύση. Άρα πάμε στο Καραμαλή σε σχέση με το Σιμίτι. Θα το πάρω χοντρικά. Όχι, να σου πω κάτι. Να σου πω και κάτι. Ο πατριωτισμός του σπρώχνους. Όχι, να σου πω κάτι. Μέχρι τον πόλεμο δηλαδή. Όχι, να σου πω και κάτι. Την οποία σώζουμε. Δεν φταίμε εμείς. Το νησάκι που λέτε, όπως το λέγατε πιο μπροστά, φυσικά όχι ακροτηριασμούς. Αλλά αυτό το σπρώξιμο, μήπως οδηγούμε την επόμενη γενιά στον πόλεμο? Όχι, θα σου πω τώρα. Καταρχήν δεν μπορείς να πας μονομερός στο δικαστήριο της Χάγης. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. Δηλαδή, το 1976 η Ελλάδα το έκανε. Αλλά το Διεθνές Δικαστήριο ζητάει και το άλλο μέρος. Αν το άλλο μέρος δεν αποδεχθεί η δικαιοδοσία του δικαστηρίου, δεν εξετάζει την υπόθεση. Το έγινε το 1976 αυτό. Άρα η Ελλάδα θέλει να πάει. Αλλά όμως μόνο γι' αυτό που λέει σήμερα, δηλαδή αν αύριο η Τουρκία γύρει, ότι η Θεσσαλονίκη είναι τουρκική, θα πάμε στο δικαστήριο της Χάγης, ό,τι θέλει η Τουρκία. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Η Τουρκία δεν σταματάει τις διεκδικήσεις. Γι' αυτό το λέω κατά. Προσέξτε και κάτι ακόμα. Συζητάμε, πολλοί λένε ότι κακώς συζητάμε με την Τουρκία. Λάθος. Είμαστε υποχρεωμένοι να συζητάμε σύμφωνα με τη Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας για όσους φαγοτρυπίδα. Και όπως είπε ο κ. Μανιάτης, μια χώρα η οποία βασίζεται στο διεθνές δίκαιο σε ό,τι αφορά την εξωτερική πολιτική, δεν μπορεί να το αμφισβητεί, να μην το τηρεί. Γι' αυτό και η Ελληνοαιγυπτιακή Συμφωνία σταμάτησε τον 28ο μεσημβρινό, γιατί εκεί υπάρχουν επικαλυπτόμενες δυνητικές ζώνες δικαιοδοσίας και της Τουρκίας. Και αποτελεί μετά μονομερή ενέργεια για την Ελλάδα. Όπως πολλοί επικαλούνται να οριοθετήσουν ΑΟΣ με την Κύπρο. Θα είναι μονομερή ενέργεια. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και η μονομερή ενέργεια απεχθάνεται η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας. Η Ελλάδα κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Αλλά όμως και πρέπει να μιλάμε και κλείνουμε αυτό για το ζήτημα. Εγώ λέω πρέπει να μιλάμε, αλλά επί της ώρας. Γι' αυτό πρέπει να αποκτήσουμε τα απαιτούμενη εθνική ισχύ. Σας είπα ότι η Τουρκία αυτή είναι η πραγματικότητα. Σέβεται την ισχύ, την αφαστικότητα, περιφρονεί την αδυναμία και τον φόβο. Κατέβασε 6 φρεγάτες. Στην ΑΟΣ δεν κάνεις πόλεμο. Ποτέ. Δεν έχει πλήρη κυριαρχία. Θα είσαι ένα λιμενικό. Κατέβασε στόλο για πόλεμο. Τι θα κάνεις εσύ? Θα αρχίσει να τα δίνεις από φόβο? Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δυστυχώς μπλέξαμε. Συμφωνώ με όλα, αλλά μπλέξαμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα η Τουρκία. Επειδή ακόμη και όταν βλέπουμε στα χειρότερες. Ναι. Πάλι το Πασόκ προσπαθεί να βρει λύσεις ακόμη και σε αυτά τα πολύ μπλεκμένα. Έχουμε καταθέσει πρόταση. Επειδή ακριβώς συμβαίνουν αυτά που συνέβησαν Κάσο Κάρπαθο και βόρεια της Κρήτης με το Καλώδιο. Ναι. Κάνουμε πρόταση. Και οι Ευρωπαίοι, όπου εμείς καταφέραμε ως Πασόκ να χρηματοδοτήσουμε το Καλώδιο με 657 εκατομμύρια ευρώ και να το κάνουμε και ευρωπαϊκό έργο, που ήταν σκόπιμο να το κάνουμε ευρωπαϊκό έργο, προκειμένου να εμπλέξουμε την ενεργειακή ασφάλεια της Ευρώπης, άρα όλων των κρατών μελών, με ένα θέμα που για μας έχει τη δική του ιδιαίτερη σημασία. Η πρόταση λοιπόν η καινούργια είναι η εξής. Προκειμένου να εμπλέξουμε την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και την κυρία Κάγια Κάλλας, να ορίσουν αυτοί συντονιστή, ο οποίος θα επιληφθεί με βάση το διεθνές δίκαιο αυτών των δράσεων που κάνει η Τουρκία σε βάρος ενός ευρωπαϊκού έργου. Όχι Ελλάδα και Κύπρος, ας την Ελλάδα και Κύπρος. Είναι ευρωπαϊκό έργο που περνά από ευρωπαϊκή ΑΟΣ και που το χρηματοδοτεί η Ευρώπη και που θα στηρίξει την ενεργειακή ασφάλεια της Ευρώπης. Έλα Ευρώπη και όρισε έναν δικό σου ουδέτερο κριτή, έναν διαιτητή, προκειμένου να κάνεις το αντίστοιχο. Πήρα παράδειγμα από αυτό που έκαναν στις βαλτικές χώρες. Οι τρεις Βάλτοι ήταν εξαρτημένοι το ηλεκτρικό του σύστημα από τη Ρωσία και θέλουν να απεξαρτηθούν, να συνδεθούν με το υπόλοιπο ευρωπαϊκό. Όρισαν έναν συντονιστή, σε 8 μήνες αυτός επέλυσε όλα τα γεωπολιτικά, τεχνικά, οικονομικά προβλήματα που είχαν οι τρεις βαλτικές χώρες με τη Ρωσία. Άρα ακόμη και εκεί που η εθνική κυβέρνηση κάνει λάθη,
έχουμε ολιγορίες, έχουμε ζητήματα. Εμείς παλεύουμε για τα εθνικά δίκαια, γιατί έτσι πρέπει να κάνουμε. Γιατί αυτό είναι το πατριωτικό Πασόκ. Έχω γράψει πολλές φορές ότι ευτυχώς είμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην οποία οι συνθήκες έχουν παραχωρήσει μέχρι και αποκλειστικές αρμοδιότητες. Ευτυχώς. Ένα άλλο θεματάκι. Θα μου πείτε, η Τουρκία έχει άδικο σε αυτά που ζητάει. Εδώ δεν λαμβάνουμε αποφάσεις. Εάν δείτε το χάρτη, είναι μια χώρα που έχει γύρω-γύρω θάλασσα και σύμφωνα με το δίκαιο της θάλασσας, όπως έχουμε ο νόμος Μανιάτη, το 2011, θα δείτε αυτή μια λεπτή ζώνη. Δεν πρόκειται να το αποδεχτεί με τίποτα η Τουρκία. Και είναι και λογικό. Το θέμα ξέρετε που είναι. Η Τουρκία επικαλύπτει το άρθρο 300 της Σύμβασης για το Δίκαιο της Θάλασσας, που λέει ότι οι χώρες, στο πλαίσιο εφαρμογής της παρούσης συνθήκης, δεν πρέπει να κάνουν κατάχρηση των δικαιωμάτων που η συγκεκριμένη. Και λέει όταν η Ελλάδα σε αυτή την εικόνα κάνει κατάχρηση των δικαιωμάτων. Αυτό επικαλύπτει. Αλλά τη συνθήκη αυτή όμως η Τουρκία δεν την έχει υπογράψει. Δεν έχει. Δικαίωμα να την επικαλείται. Ναι. Παρ' όλα αυτά λέει ο Βενιζέλος, εκεί το διάβασα εγώ, ότι σε ό,τι αφορά τον οριοθέτη της ΑΟΣ, του Φαλοκρηπίδος, έχει αναγνωρίσει τα συγκεκριμένα άρθρα, το 1974 και το 1983. Με επιστολή, γι' αυτό, με επιστολή του πρέσβη της Τουρκίας στον ΟΗΕ, στον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ. Έχει αναγνωρίσει συγκεκριμένη δικαιοδοσία. Παρ' όλα αυτά πάει στο δικαστήριο, αυτή η σύμβαση αποτελεί εθνικό δίκαιο. Δεν υπάρχει δεδομένο, αλλά δεν πρόκειται να πάει. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάει. Δεν υπάρχει. Δεν θέλουν πολιτική λύση. Τώρα, σε ό,τι αφορά. Για ποια άκουσα κάποιος είπε για. Δεν υπάρχει ελληνική κυβέρνηση που μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Δεν λύνουν όλα τα προβλήματα. Ένας θα κερδίσει, ένας θα χάσει. Πώς θα γίνει πολιτική λύση με την Τουρκία. Γι' αυτό λέω λύση, άρα μόνο σπρώχνουμε. Δεν έχει καμία κυβέρνηση εσωτερική νομοποίηση να πάει και να διαπραγματευτεί κυριαρχία. Καμία χώρα δεν διαπραγματεύει κυριαρχία. Καμία χώρα. Τι λέει η Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας, ΑΟΣ Φαλοκρηπίδα. Ναι, για αυτά που παιδιάζουμε. Η Τουρκία δεν σταματά τις διεκδικήσεις. Αντιλαμβάνομαι τις ανησυχίες σας. Πρέπει να είσαι ανόητος για να θέλεις τον πόλεμο σήμερα. Γι' αυτό μιλάω για αποτροπή. Δεν μιλάω για πόλεμο. Δεν μίλησε καθόλου για πόλεμο. Όταν χαθεί η αποτροπή, είσαι αναγκασμένος να πας σε πόλεμο. Ο καταναλωτής κουβαλάει αρνητικό φορτίο από το 1938, τη θήκη του Μονάχου. Κουβαλάει αρνητικό φορτίο. Έτσι. Τώρα, γιατί ο χρόνος είναι περιορισμένος. Άρα υπάρχει, αντιλαμβάνομαι και η Τουρκία έχει τα δίκαια της, αλλά το θέμα να σου πω και κάτι ακόμη. Επειδή έχει αυτό το νόμο των διεκδικήσεων, δεν επιτρέπει σε καμία κυβέρνηση να κουβεντιάσει μαζί για αυτά. Οι συμφωνίες με την Ιταλία και την Αίγυπτο είναι τεροβαρές για την Ελλάδα. Δεν μίλησε κανένας όμως στην Ελλάδα. Μειωμένη επίρρεια. Έτσι. Δεχτήκαμε. Όχι δεχτήκαμε, δέχτηκε η κυβέρνηση, η σημερινή μειωμένη επίρρεια. Για να προχωρήσει η συμφωνία, γιατί η συμφωνία ήταν πολύ σημαντική. Αλλά όμως προσέξτε κάτι. Άρα λοιπόν η Ελλάδα δεν είναι μια χώρα σκληρή απέναντι στη Δύση. Τώρα, σε ό,τι αφορά, να πω κάτι ακόμη, το θεωρώ σημαντικό παρουσία, αν και είναι ο κύριος Μανιάτης που θα πει. Έχουμε προσδοκίες από την Ευρωπαϊκή Ένωση που από τη δομή της δεν μπορεί να μας δώσει. Και αυτό δημιουργεί απογοητεύσεις και ευρωσκεπτικισμό και είναι λάθος. Μιλάμε για κοινή εξωτερική πολιτική και πολιτική άμυνα. Η εξωτερική πολιτική μιας χώρας ποια είναι? Η υποστήριξη των εθνικών συμφερόντων. Στην Ευρώπη δεν υπάρχουν κοινά συμφέροντα. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα. Άλλα συμφέροντα έχει η Γερμανία με την Τουρκία, άλλα έχει η Ελλάδα με την Τουρκία. Άρα υπάρχουν περιορισμοί. Κακός, καλός υπάρχει. Έτσι, δεν το συζητάμε. Καλώς δηλαδή προχωράει και η κοινή εξωτερική πολιτική και πολιτική άμυνα, όπως και η κοινή πολιτική άμυνα και ασφάλεια. Κακώς γίνονται. Αλλά πρέπει να τα βλέπουμε στην πραγματική του διάσταση. Όχι να δημιουργούμε προσδοκίες στον κόσμο και όταν έχουμε διαφορετικές στάσεις από την Ευρώπη υπάρχουν απογοητεύσεις. Και αυτό είναι λάθος. Έτσι να το δούμε γι' αυτό. Είναι σημαντικό. Τώρα, υπόθηκε ότι για ποια Ευρώπη να πολεμήσουμε. Εγώ θα επικαλεστώ τον Κονδύλη, ο οποίος είπε ότι αυτό το οποίο επιζητά σε μια συμμαχία είναι στην άκρη του δικού σου ειδικού βάρους. Αυτό το οποίο προσθέτει στη συμμαχία. Δεν πρέπει να έχουμε απέτηση να έρθουν να μας στηρίξουν σε ενδεχόμενη σύγκρουση, εάν εμείς δεν είμαστε διατεθειμένοι να δώσουμε, να συμμετέχουμε σε αυτό. Έτσι. Και να μνημονέσω ότι υπάρχει ήδη η ρήτρα αμοιβαίας συνδρομής με τη θήκη της Λισαβόνος, όπως και η ρήτρα αλληλεγγύης μεταξύ των χωρών. Είναι πολύ σημαντικά βήματα. Πάρα πολύ σημαντικά βήματα. Η Ευρώπη έτσι θα πάει. Βήμα-βήμα. Κρίση-κρίση. Έτσι χτίζεται. Δείτε την από την αρχή μέχρι το τέλος. Και είναι ό,τι καλύτερο υπήρξε στην παγκόσμια ιστορία ώστε με τέτοιο εγχείρημα. Θα είναι μεγάλη ήττα για τη δημοκρατία οποιοδήποτε βήμα προς τα πίσω για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το μεγαλύτερο επίτευγμα της Ένωσης ήταν η ειρήνη σε αυτή την Ήπειρο. Να μην το ξέρω, δεν είναι δεδομένη η ειρήνη.
Ο Χόμπς, αυτούς που επικαλούν, το ρωτούν για τον πόλεμο, λέει ότι η ειρήνη αποτελεί ένα τεχνητό πολιτισμικό κεκτημένο του ανθρώπου. Δεν είναι δεδομένη η ειρήνη. Έτσι. Σε ό,τι αφορά τώρα την αμυντική βιομηχανία, και κλείνω γιατί δεν θέλω να κατασταθώ τον χρόνο, πολλά μπορούσαμε να πούμε, ο χρόνος δεν το επιτρέπει. Στην Ελλάδα δεν προχώρησε ποτέ, είναι μια χώρα η οποία ένα μεγάλο ποσοστό του ΑΕΠ το κατευθύνει στην άμυνά της και ποτέ δεν προχώρησε το τρίγωνο ενόπλες δυνάμεις, ελληνικό πανεπιστήμιο και η βιομηχανία. Ποτέ. Είναι τραγικό λάθος. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να αποφύγουμε ακόμη και την κρίση, εάν είχε προχωρήσει τα χρόνια του μεταβολή σε αυτό το τρίγωνο. Αν θα προχωρήσει ή όχι, για να μην λέμε, να είμαστε ρεαλιστές, είναι ζήτημα θεσμικού πλαισίου, αφορά γενικότερα το παραγωγικό μοντέλο της χώρας. Ο ρόλος του κράτους είναι να δημιουργήσει ένα κατάλληλο θεσμικό κείμενο, ένα πλαίσιο. Δηλαδή να υπάρχει ένα φιλικό επιχειρηματικό περιβάλλον για να γίνουν σχετικές επενδύσεις. Και όχι επενδύσεις για να καλύπτουν την ελληνική άμυνα μόνο, αλλά για να μην είναι κρατικοδίαιτες, για να μπορούν και να εξάγουν ανάλογα προϊόντα όπως κάνει η Τουρκία. Αυτό είναι το ζητούμενο. Πολύ σύντομα, ξέρετε, το κρατέρι αγγέλιο καρτάκο δεν είναι. Και για να γίνουν όλα αυτά και να αποκτήσουν θεσμική λειτουργία και δομική συνέχεια, πρέπει να αλλάξει το πολιτικό μας σύστημα. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχουν συγκρότηση, συνοχή και διάρκεια αν δεν αποκτηθούν εκείνοι οι θεσμοί που θα επιτρέψουν να γίνει αυτό το πράγμα. Δεν θέλω να επεκταθώ τίποτα άλλο, γιατί είπα πολλά πράγματα. Τέθηκαν και πολλά από διάφορους. Εγώ θα πρότεινα να δούμε ένα workshop για το θέμα, εννοώ, της αλλαγής του πολιτικού συστήματος, γιατί άλλα θέλουν συνταγματικές αλλαγές, άλλα θέλουν αλλαγές απλώς νόμων, όπως είναι η εκλογή βουλευτών, την οποία δεν την είπα στην εισήγησή μου, αλλά ο τρόπος εκλογής βουλευτών πρέπει να αλλάξει. Έτσι, όπως και ο ορισμός των περιφερειών σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Και των Δήμων. Και ενδεχομένως και των Δήμων, υπάρχουν αρμοδιότητες του Λεμβού, αλλά η ενίσχυση της αυτοδιοίκησης επίσης πρέπει να συζητηθεί, γιατί είναι ένα μεγάλο αντίπαρο η αυτοδιοίκηση. Το έχει δείξει και το ιταλικό παράδειγμα. Τώρα, ότι προσπαθιέται η αυτοδιοίκηση με δεκάδες τρόπους να κρατηθεί όμοιρη από την εκτελεστική εξουσία, έτσι, ούτε σε κατάσταση χρεοκοπίας και πλήρους αποσύνδεσης. Ακριβώς. Αυτό όμως πάλι θέλει μια άλλη λειτουργία πολιτικού συστήματος που ανέφερα προηγουμένως, που να βάλει το θέμα της αποσυγκέντρωσης κτλ. Είναι λοιπόν πολλά θέματα τα οποία θα ήταν καλό να συζητήσουμε σε αγόρτσο. Αλλιώς, όσο μένουν εδώ, μην αναρωτιόμαστε γιατί κατά καιρούς είτε στα δεξιά είτε στα αριστερά του πολιτικού φάσματος ενισχύονται περίεργες καταστάσεις, περίεργες περιπτώσεις. Γιατί το πολιτικό σύστημα όλο και λιγότερο εκπροσωπεί την κοινωνία. Ένα πολιτικό σύστημα για να διευθύνει σωστά την κοινωνία πρέπει να την εκπροσωπεί. Αλλιώς δεν έχει την νομιμοποίηση, είναι διαρκώς υπό απονομιμοποίηση. Η τελευταία μου φράση λοιπόν είναι πώς λοιπόν μια κυβέρνηση που είναι 41% το 23, είναι 41%, έχει χαόδη διαφορά από το δεύτερο τότε, το ΣΥΡΙΖΑ 17%, χαόδη διαφορά στο κοινοβούλιο μέσα. Με το... καταρχήν δεν παράει κανένα έργο, καμία μεταρρύθμιση, δηλαδή καμία μεταβολή θεσμών και δομών, καμία. Γιατί φοβάται, δεν μπορεί, πού είναι η δύναμη. Ναι, και δεν τα... Αλλά δεν είναι και ότι δεν μπορεί, είναι αδύναμη. Είναι αδύναμη γιατί καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να κάνει μεγάλο βήμα μες στην κοινωνία. Γιατί είναι απονομοποιημένο το σύστημα. Άρα, εγώ προτιμώ ένα πολιτικό σύστημα που θα μου αποδώσει μια κυβέρνηση 152 βουλευτών, αλλά θα είναι θεσμικά συγκροτημένη με ορίζοντα και εκπροσωπώντας την κοινωνία και θα είναι μια πολύ δυνατή κυβέρνηση παρά μια κυβέρνηση 160 τόσων βουλευτών που δεν τολμά ο ισχυρός πρωθυπουργός να κάνει υπουργικό συμβούλιο κάτω από 61 ατόμων. Όταν ο Ανδρέας έκανε 40 και 50 άτομα βγαίναν όλοι στα κάγκελα. Γιατί αν το τελειώσω με αυτό και ο Γιάννης Ομαγιάτης που ήταν ιδιαίτερος υπουργός, ξέρει, όσοι περισσότεροι υπουργοί, τόσο μεγαλύτερη περιπλοκή στην κρατική δομή. Και όταν άπαξ και μπλέξουν μετά δύσκολα αυτά τα ξεμπλέκεις. Για την πρόληψη των πυρκαγιών είναι 45 υπηρεσίες εμπλεκόμενες διαφορετικών υπουργείων και κέντρων και 17 για την κατάσβεση.
Να γιατί χρειάζεται να αλλάξει το πολιτικό σύστημα, να γιατί θέλει λίγους υπουργούς, να γιατί θέλει άλλη θεσμική συγκρότηση. Γιατί κάθε φορά θα λέμε εξοπλισμούς, φέρτε κανένα ΤΕΒ. Πώς αναφέρεις? Όταν ο ένας δεν ξέρει τι γίνεται το άλλο, θα έχεις τα γνωστά φαινόμενα καταστροφών. Ευχαριστώ πολύ για τις συμμετοχές.